Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Βασικά, περίμενε. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά είσαστε? Ναι, μην με ρωτάτε γιατί το καλησπέρα είναι το η ατάκα που πρέπει να λέτε. Λοιπόν, στο τελευταίο μας βίντεο, αν και κάπως lag είχαμε στο τελευταίο βίντεο, στο οποίο ζητάω συγγνώμη, αλλά κατάφερα να το φτιάξω. Επιτέλους, μισό το να χαμηλώσω τον ήχο γιατί δεν μπορώ. Δεν θα ακούγομαι καθόλου. Ναι, μαμά. General. Μάλιστα. Στο τελευταίο μας βίντεο τι είχαμε κάνει? Είχαμε καταφέρει να σκοτώσουμε τον τυπά στην όπερα, να πάρουμε το μεταγιόν του, να πάμε στους συναδέλφους μας που μας έχουν καλέσει και τώρα πηγαίνουμε στη Βοστόνη. Συνεχίζουμε με τον παιχνίδι στον 100% Kenway, ο οποίος δέρνει άσχημα. Μέχρι στιγμής έχω να πω ότι το κόμμα του παιχνιδιού μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα στην ιστορία, μέχρι τώρα τι έχει γίνει? Έχοντας φτάσει εδώ, ο Desmond έπεσε όχι σε κόμμα, μπήκε πάλι στο Animus και μπήκε στην ιστορία του Kenway του Hatham. Και ξεκίνησε ο Hatham, όπως λέμε εδώ ύστερα. Είμαστε στη μέρα 28. Λοιπόν, δεν πρέπει να σας κάνω spoiler τι θα γίνει. Όπα. Ο καπετάνιος. Mr. Kenway. Captain. Καπετάνιο. Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Οπότε, τι έχει γίνει? Ο καπετάνιος υποψιάζεται τους δικούς του ότι κάτι πάνε να του κάνουν. Γι' αυτό τι κάνουμε εμείς? Τα γνωστά. Ό,τι κάνεις στο Assassin's Creed. Investigation. Ψάχνεις να βρεις. Και πάμε και μιλάμε σε αυτόν εδώ την Πάκο, ο οποίος μοιάζει σαν... I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πάω στο Doctor γιατί θα με στείλει κατευθείαν στο τέτοιο, στον Cook, στο μάγειρα. Πάτε κατευθείαν στο μάγειρα. Ο δόκτωρος αυτό που θα σου πει δεν ξέρω κάτι, πήγαινε, όχι δεν ξέρω κάτι, θα σου πει 2-3 εκεί πέρα και μετά στράβα στο μάγειρα. Λοιπόν. Won't be serving for another couple hours. Some biscuits in the barrel if you're desperate. Actually, I've come with a question. What's that? Have any of the men been acting strange recently? Said anything that struck you as out of the ordinary? The boys cry about the rations as if there's anything I can do about it. Beyond that, I ain't heard much. My advice, go find James. His ears are always open. And where might I find him? Right behind you, actually. He's the one sitting on the barrel. Και μας λέει τώρα ο μάγειρας να πάμε να δούμε τον James. Αυτόν εδώ το φίλο μας, ο οποίος... James? Hi. Hatham Kenway. Ο οποίος είναι... Pleased to meet you. Actually είναι πάρα πολύ καλός. Μ' αρέσει ο χαρακτήρας. Χαρακτήρας του, ξέρω εγώ, να ήταν σαν Assassin. Αλλά δεν θα μ' άρεσε να ήταν σαν Assassin, αλλά δεν μοιάζει για σας. Το καλό με το Assassin's Creed 4 που σας έλεγα και στο πρώτο βίντεο είναι ότι έχει και το DLC του, το Freedom Cry, το οποίο παίζει στο Αντουάλε. Ο μαύρος Assassin, ο νέγρος Assassin. Δεν είμαι ρωσιστής, αν πήραξε κάποιον ο οποίος είναι νέγρος στο δρόμο. Λοιπόν, παρακολουθώ. Δεν συνεχίζω άλλο. Λοιπόν. Thank you for the information. Να, σκαλά.
I only wish to see us reach the colonies alive. Είναι ο μόνος που δεν θέλει απλώς να σας κάνει κακό ο James. Μα την Παναγιά. Ο James είναι και γαμό. Καλά, εδώ τώρα δεν είναι ανάγκη να το δούμε. Τι γίνεται τώρα, ανεβαίνει και καλά να βάλει λίγο αέρα. Μπαραμπαμ. Και τι ανεβαίνει εδώ πάνω και φαίνεται από πίσω ότι κάποιος πέταγε βαρέλια. Με φαϊτά μέσα, τι στο καλό είχαν μέσα, δεν ξέρω. Και πάμε τώρα εδώ πίσω, πάμε στα βαρέλια. Εδώ. Θα κάνουμε analyze. Και αυτά τα βαρέλια πετάχτηκαν τέλος πάντων. Γυρνάμε πίσω στην καμπίνα μας. Το κάνω λίγο γρήγορα γιατί έχει τέτοιο μωρέ, άργησε χθες λόγω πολλής ώρας και σας εξηγώ τόσες ώρες γιατί είδα τις σκηνές εγώ τόσες ώρες, τις έχω ξαναδεί. Λοιπόν, ξυπνάμε, ημέρα 33, ημέρα 33, ημερολόγιο του οργοναύτη. Κανένα οργοναύτη, τι λέω. Ημερολογική ήρθαμε. Δε, ξέμεινα από ατάκες, μάτι Παναγιά. Λοιπόν, δεν είναι κάποια φοβερή σκηνή. Μιλάει ο Χέθα με τον καπετάνιο απλώς. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, γίνεται επίθεση στο πλοίο, μας κυνηγάνε. Και μαζί μας κάτω ποιος είναι? Strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did? Είναι We κατάστροφο. wouldn't follow? So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. Τι surrender, ρε. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? Όταν βασικά θα σας το πω όταν παίξουμε με τον άλλο χαρακτήρα. Λοιπόν, εδώ τώρα ετοιμαζόμαστε μάχη με ξύφη. Πάμε αγόρι μου. Πάμε ρε. Και έτσι να μην τελειώνεις. Λοιπόν, ο Μίλς ήταν κατάσκοπος και πιάνει στον καπετάνιο και του λέει ο άλλος ότι έγινε αυτό και αυτό και αυτό, και ότι αυτός θα φέρει το πλοίο μας επιτίθεται. Και τώρα μας κυνηγάει εκείνο το πλοίο όπως βλέπετε. Γιατί όπως σας είπα και πριν γίνεται επίθεση. Και προσπαθούμε να ξεφύγουμε, αλλά τι πιάνει καταιγίδα. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό, Πρέπει να κρατάμε τα σκοινιά, τέτοια φάση. Το οποίο είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη του παιχνιδιού. Το safe parkour. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα να φαίνεται μεταξύ, ξέρεις, ο ρεαλισμός της εποχής. Κανονικά αυτό το κύμα έπρεπε να πέσει επάνω μας και όχι να μας κάνει ο Θεός και η μάνα του μουσου μας. Πιο γρήγορα δεν τρέχεις, Και τώρα καταλαβαίνετε, δεν με τα σκηνιά για τα πανιά και τέτοια φάση. Φανταστείτε τι πέρναγαν οι πειρατές και τέτοια. What the fuck? Δίκαρα. Φανταστείτε τι πέρναγαν αυτοί στην πραγματικότητα. Σε τέτοιους καιρούς, με τέτοια πλοία. Ένα, όλα έτσι.
Και πρέπει να πάμε πάνω, να κόψουμε ένα σκηνή. Ω Θεέ μου! Έλα, έλα, όχι, τι κάνεις! Εκεί! Έλα γάμο το κλικ σου! Λύστο! Λύστο το σκηνή! Πώς το κατάβρεκε το αντιθέσει? Δεν μπορούσα να κάνω πολύ. Περίμενε. Τι είναι αυτό? Όχι, περίμενε. Ο James μαλάκα! James! Φίλε! Θα σε σώσω! Έρχομαι! Παπαραπαραπαπα! Έφτασε το ηθικό! Γιατί πας και αυτός! Πίπα! Σε σώσα φίλε! Το Θεό! Με έκανε καλό άνθρωπο. Λοιπόν! Έλα εντάξει το ξέρουμε, τους ξεφεύγουμε σε αυτή τη σκηνή και μας δείχνει ο καπετάνιος λέει πού είμαστε και τα λοιπά, του λέει όχι. Κάνουμε συζήτηση στο ότι τα καταφέραμε, ζήσαμε, τέτοιο φάση. Μποστόνι! Και τώρα θα δούμε γιατί. Καλά εντάξει τη συζήτηση να την κάνουμε τώρα. Η συζήτηση τι ήταν, απλώς ότι του λέει ετοιμαστείτε να αποβαστείτε και του λέει αφού δεν βλέπω στεριά, του λέει ο Χέιθαμ ότι δεν υπάρχει κάπου στεριά ή το λοιπά και του λέει ότι υπάρχει στεριά, του λέει στεριά, απλώς του λέει άμα θες να τη δεις, του λέει πήγαινε πάνω εδώ πέρα. Να είμαι κι εγώ! Sorry. Assassin's Creed 3. Journey to the New World! Δεν είμαστε στο One Piece ρε παιδιά, δεν σε καταλαβαίνω τι πράγμα είναι αυτό. Λοιπόν, φτάσαμε! Ναι ρε πως φτάσαμε! Γιατί είναι η φάτσα του έτσι? Whatever. Τέλος πάντων εδώ αποβαζόμαστε, έλα. Σιγά τώρα μην κάτσουμε να δούμε ότι αποβαζόμαστε. Και αυτός είναι ο Charles Lee, ο συνεργάτης μας. Your commission is with Admiral Braddock, is it not? Aye, but he's yet to reach America, and I figured I might, well, at least until he arrives. I thought, Yes, out with it. Ooh, it is skill! I had hoped that I might study under you. If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself. Kind of you to say. Bloody I hell! think you overestimate. Νάτος, πάρτονα! This way. Άρε κλέφτη. Έχει χάρη πρέπει να συνεχίσω με ένα αποστολέ μου. Boston's quite a lively city. Boston is a lively city. There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment. I need to fetch a few things before we get Λοιπόν, και τώρα ξέρω τι θέλει να κάνουμε. Λοιπόν, θα πρέπει να πάμε να αναβαθμίσουμε όπλα. Στην άκρη, παιδιά. Στην άκρη, βλάκα. Γάμο το... Α ναι, ξέχασα, πρέπει να τελειώσει το διάλογο. Αν το πει ότι ξέρω εγώ, το έχω κάνει τελειώσει να κάνω. Μην το κάνεις αυτό, αγόρι μου. Στρίψε, δεν ξέρεις να στρίψεις. Αυτό έπρεπε να γίνει, να μου πει ότι θα πάρει και άλογα. Ω! Τον κλέψανε! Όχι! Βαριέμαι.
θα την κυνηγήσω. Καλά, αυτός τώρα είναι ένας συγγραφέας και του κλέψανε κάτι σελίδες. Και, εδώ είμαστε. Λοιπόν, αγαπητοί και αγαπητές, κόβω εδώ το βίντεο και θέλω πάρα πολύ αν μπορείτε και έχετε την καλοσύνη να κάνετε subscribe κάτω στο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά. Γράψτε σας παρακαλώ στα comments ό,τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Εμείς θα το παίξουμε το παιχνιδάκι και σας εύχομαι ένα καλό βράδυ. Βλέπετε Cappuccino Gamers, είμαι ο Σπύρος. Γεια σας.